Μπορούμε να πούμε παλικαρίσια ισοπαλία, κυρίως λόγω εμφάνισης και πάθους που δείξατε, δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι. Πόσο σημαντικός είναι και ο βαθμός αλλά και η εμφάνιση? Είναι πολύ σημαντικός και ο βαθμός αλλά και η εμφάνιση για δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι. Έτσι όπως είπες, παίξαμε πολύ καλή άμυνα. Δείξαμε ότι είμαστε πολύ κοντά στις ομάδες οι οποίες πάνε θεωρητικά για μετάλλιο. Τώρα βάζουμε σοβαρή υποψηφιότητα για τις πρώτες θέσεις του ομίλου. Αν εξελιχθούν όλα ομαλά στα επόμενα παιχνίδια, έχουμε ένα δύσκολο παιχνίδι με την Ισπανία και την Αυστραλία. Πιστεύω ότι η ομάδα μπορεί να φτάσει πολύ ψηλά. Τώρα πλέον θεωρητικά είχαμε τα δύσκολα παιχνίδια, τα οποία παίξαμε καλά, πήραμε και ένα βαθμό. Τώρα ξεκινάμε τα παιχνίδια που μας καίνε για την οκτάδα. Πρώτα το Καζακστάν, που είμαστε το φαβορί, και μετά τα δύο πολύ κρίσιμα παιχνίδια με Αυστραλία και Ισπανία. Ναι, έχουμε ένα παιχνίδι το Καζακστάν που πιστεύω ότι εύκολα ή δύσκολα η ομάδα θα κερδίσει. Έχει δείξει ότι έχει χαρακτήρα. Μετά έχουμε δύο παιχνίδια με την Αυστραλία και την Ισπανία, που και αυτά είναι με δύο πολύ καλές ομάδες. Πιστεύω ότι αν δείξουμε την ίδια σοβαρότητα και την ίδια θέληση στο παιχνίδι μας, πιστεύω ότι μπορούμε να πάρουμε θετικό αποτέλεσμα. Πόσο σημαντικό είναι για εσάς ψυχολογικά οι δύο αυτές καλές εμφανίσεις? Πώς σας βοηθάνε να πιστέψετε στον εαυτό σας? Μας βοηθάνε πάρα πολύ. Ξέρουμε τις δυνατότητες της ομάδας, ξέρουμε τι μπορούμε να κάνουμε και το βάζουμε στο νερό. Η ομάδα αυτή έχει χαρακτήρα, το έχει δείξει και στα δύο παιχνίδια, και με την Κροατία και με την Ιταλία. Και συνεχίζουμε.